97% των μεγαλύτερων σε ηλικία αντρών δεν αντιλαμβάνονται τον πραγματικό λόγο που οι νεότερες γυναίκες τους χαμογελούν. Και σήμερα θα σας αποκαλύψω μια λίστα με 7 κρυφούς λόγους που κρύβονται πίσω από αυτά τα γυναικεία χαμόγελα. Και θα σας κάνω μια προειδοποίηση από την αρχή. Ένας από αυτούς τους λόγους θα σας ξαφνιάσει βαθιά, γιατί οι περισσότεροι άντρες δεν φαντάζονται καν ότι αυτό συμβαίνει στην πραγματικότητα. Η πλειονότητα των μεγαλύτερων αντρών πιστεύει πως το χαμόγελο μιας νεαρής γυναίκας είναι απλώς ευγένεια. Ίσως μια κίνηση συμπάθειας ή, το πολύ, μια μορφή σεβασμού. Όμως, η ψυχολογία δείχνει ότι δεν είναι ακριβώς έτσι. Έρευνες στην νευροεπιστήμη υποδεικνύουν ότι το χαμόγελο μπορεί να είναι μια ασυνείδητη αντίδραση σε συναισθηματικά ερεθίσματα. Δεν είναι μόνο θέμα συμπάθειας, είναι το πώς αντιλαμβάνετε την ενέργειά σας, τη στάση σας, τον τρόπο που είστε παρόντες. Και τώρα σας ρωτάω ευθέως, πόσες φορές έχετε προσέξει αυτό το χαμόγελο και το έχετε αγνοήσει τελείως? Ή ακόμα χειρότερα, πόσες φορές σκεφτήκατε ότι δεν είχε απολύτως καμία σχέση με εσάς? Λοιπόν, αυτό ακριβώς είναι το λάθος που χωρίζει τους συνηθισμένους άντρες από αυτούς που καταλαβαίνουν τη γυναικεία ψυχολογία. Όταν κυριαρχείτε στην αρενοπή σας ενέργεια και εφαρμόζετε τεχνικές ενεργητικής ακρόασης και αποτελεσματικής επικοινωνίας, κάθε χαμόγελο που λαμβάνετε γίνεται μια ευκαιρία. Μια ευκαιρία σύνδεσης, συναισθηματικής ανάγνωσης, σιωπηλής έλξης. Και αυτό ακριβώς θα σας δείξω τώρα. Πρώτος λόγος, η αυτοπεποίθηση που δεν χρειάζεται να φωνάζει. Οι μεγαλύτεροι άντρες δεν έχουν ανάγκη να αποδείξουν τίποτα σε κανέναν. Έχετε ζήσει αρκετά για να καταλάβετε ότι δεν χρειάζεται να κυνηγάτε την επιβεβαίωση. Αυτή η ηρεμία μεταδίδει σιωπηλή εμπιστοσύνη. Οι νεαρές γυναίκες το πιάνουν αμέσως. Αντιλαμβάνονται ότι δεν είστε απελπισμένοι να εντυπωσιάσετε. Και αυτό ακριβώς το λεπτομερές στοιχείο ξυπνάει εκείνο το ελαφρύ, αυθόρμητο χαμόγελο. Είναι σαν το ασυνείδητό της να λέει «Αυτός ο άντρας ξέρει ποιος είναι». Δεύτερος λόγος, η ενέργεια της ωριμότητας. Οι νεαρές γυναίκες περιβάλλονται από ανασφαλείς άντρες που αλλάζουν γνώμη κάθε μέρα. Ενώ εσείς, όταν τοποθετήσετε με σιγουριά, μεταδίδετε κάτι που λείπει σε πολλούς από αυτούς. Συναισθηματική σταθερότητα. Η ψυχολογία το ονομάζει κυρίαρχο πλαίσιο ή dominant frame. Όταν διατηρείτε την εσωτερική σας κατάσταση, ακόμα και μπροστά σε προκλήσεις ή τεστ, γίνεστε μαγνητικοί. Αυτή η αντίθεση μεταξύ της δικής σας ωριμότητας και της ανοριμότητας των άλλων είναι τόσο εμφανής που πολλές φορές σας χαμογελάει ως φυσικό αντανακλαστικό. Τρίτος λόγος, η παρουσία που ξεχωρίζει. Έχετε προσέξει πως οι περισσότεροι νεαροί άντρες μπαίνουν σε ένα χώρο εντελώς κολλημένοι στο κινητό τους. Δεν είναι παρόντες, απλώς αποσπώνται. Αλλά όταν εσείς, με την κεντραρισμένη σας ενέργεια, εισέρχεστε σε ένα περιβάλλον, όλα αλλάζουν. Αυτό ονομάζεται συνειδητή παρουσία. Δεν χρειάζεται λόγια. Απλά τη νιώθεις. Και οι γυναίκες το αντιλαμβάνονται αμέσως. Το χαμόγελο σε αυτή την περίπτωση είναι σχεδόν σαν μια σιωπηλή αναγνώριση. Αυτός ο άντρας είναι διαφορετικός. Τέταρτος λόγος. Το στυλ που δεν ζητάει έγκριση. Δεν πρόκειται για το να φοράτε φανταχτερά ρούχα ή να προσπαθείτε να φαίνεστε 20 χρόνια νεότερος. Πρόκειται για την απλή κομψότητα και τη φροντίδα για τις λεπτομέρειες. Ένα καλά επιλεγμένο πουκάμισο, ένα ρολόι που ταιριάζει στο στυλ σας, ένα περιποιημένο μούσι. Είναι λεπτές ενδείξεις ότι ξέρετε ποιος είστε. Και αυτή η αυτοφροντίδα πυροδοτεί μέσα της έναν ψυχολογικό μηχανισμό. Έλξη για την καλά καθορισμένη ταυτότητα. Και θυμηθείτε, το στυλ δεν έχει να κάνει με τα χρήματα. Έχει να κάνει με τη συνοχή. Και οι νεαρές γυναίκες σέβονται και χαμογελούν σε όποιον ξέρει να είναι αυθεντικός. Πέμπτος λόγος. Το φαινόμενο της φιγούρας προστασίας. Τώρα έρχεται το κομμάτι που λίγοι άντρες αντιλαμβάνονται. Κάποιες νεαρές γυναίκες ασυνείδητα αναζητούν μια ενέργεια προστασίας. Όχι επειδή θέλουν έναν πατέρα, αλλά επειδή ο εγκέφαλός τους συσχετίζει τη συναισθηματική σταθερότητα με την αίσθηση της ασφάλειας. Είναι μια ασυνείδητη διαδικασία συνδεδεμένη με την αμυγδαλή του εγκεφάλου, η οποία είναι υπεύθυνη για τον εντοπισμό απειλών και την αναζήτηση καταφυγίου. Το χαμόγελό της μπορεί να είναι ακριβώς ο τρόπος να πει
Δίπλα σου νιώθω ασφαλής. Και εδώ είναι που πολλοί άντρες κάνουνε λάθος, μπερδεύοντας αυτό το χαμόγελο με απλή ευγένεια. Έκτος λόγος. Η περιέργεια για την εμπειρία σας. Η εμπειρία είναι ελκυστική. Και δεν μιλάω μόνο για επαγγελματικές επιτυχίες ή ταξίδια, αλλά για τη σοφία που κουβαλάτε. Οι νεαρές γυναίκες αντιλαμβάνονται ότι έχετε ιστορίες, βιώματα και μαθήματα που τα αγόρια της ηλικίας τους δεν έχουν ακόμα. Αυτό το χαμόγελο μπορεί να σημαίνει ακριβώς αυτό. Περιέργεια, να γνωρίσουν τον κόσμο μέσα από τα δικά σας μάτια. Είναι σαν μία σιωπηλή πρόσκληση να μοιραστείτε κάτι που μόνο εσείς μπορείτε να προσφέρετε. Έβδομος λόγος. Η άβρα του ότι δεν τις χρειάζεστε. Αυτό ίσως είναι το πιο ισχυρό σημείο της λίστας. Οι μεγαλύτεροι άντρες, όταν είναι στον εαυτό τους, δεν έχουν ανάγκη την επικύρωση από μια γυναίκα. Και η ψυχολογία της έλξης είναι παράδοξη. Όσο λιγότερο χρειάζεστε, τόσο πιο μαγνητικοί γίνεστε. Οι γυναίκες το αντιλαμβάνονται. Χαμογελούν γιατί, βαθιά μέσα τους, ξέρουν ότι είστε ελεύθεροι. Και αυτή ακριβώς η ελευθερία ανάβει τη φλόγα του ενδιαφέροντος. Λοιπόν, την επόμενη φορά που μια νεαρή γυναίκα θα σας χαμογελάσει, μην είστε αφελείς. Μην το ερμηνεύετε πάντα ως έλξη, αλλά μην απορρίπτετε κιόλας το σημάδι. Μπορεί να είναι σεβασμός, μπορεί να είναι περιέργεια, μπορεί να είναι αναγνώριση της ενέργειάς σας. Και εδώ είναι μια άμεση συμβουλή. Κυριαρχήστε στην παρουσία σας, στην αυτοπεποίθησή σας και στο στυλ σας. Όταν το κάνετε αυτό, δεν θα αναρωτιέστε πια γιατί χαμογέλασε. Απλά θα το ξέρετε. Αν αυτό το περιεχόμενο σας άνοιξε τα μάτια, κάντε like στο βίντεο αμέσως τώρα και μοιραστείτε το με τους φίλους σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, γιατί κάθε εβδομάδα θα φέρνω κι άλλες συμβουλές για τη γυναικεία ψυχολογία, την αρενοπή ενέργεια και τις τεχνικές αποτελεσματικής επικοινωνίας. Και αν θέλετε πραγματικά να εμβαθύνετε και να μάθετε λέξεις και φράσεις που ξυπνούν άμεση έλξη, σας έχω αφήσει το e-book Μυστικά της Έλξης. Ο σύνδεσμος είναι στην περιγραφή, αλλά και στο καρφιτσωμένο σχόλιο. Αυτό το υλικό θα σας δείξει με πρακτικό τρόπο πώς να μετατρέπετε κάθε αλληλεπίδραση σε μία πραγματική ευκαιρία σύνδεσης.